Με προσκάλεσε ο Θόδωρος ο Καρούνος, ο οποίος έχει γεννηθεί στον Παρσινίκο, αν και έφυγε από εκεί μικρός, να γράψω την ιστορία του χωριού. Η ιστορία του χωριού δεν είναι λαμπρή, δεν συνδέεται με μεγάλα γεγονότα, είναι όμως πάρα πολύ ενδιαφέρουσα, διότι προκύπτουν από εκεί διεργασίες του αγροτικού χώρου που θα τις απαντήσει κανείς και σε άλλες περιοχές, οπωσδήποτε της Πελοποννήσου. Το βιβλίο πραγματεύεται τη διάρκεια ζωής του χωριού από τότε που το εντοπίζουμε στις πηγές μέχρι τις μέρες μας, και το εντοπίζουμε στις πηγές από το 1700. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει τουλάχιστον 100 χρόνια νωρίτερα, θα μπορούσε να υποθέσει κανείς ότι υπάρχει και 200 και 300 χρόνια νωρίτερα, δεδομένου ότι οι διεργασίες για την ίδρυση και τη σταθεροποίηση ενός χωριού παίρνανε πάρα πολλές δεκαετίες στην εποχή εκείνη. Αναδεικνύεται μέσα από την ιστορία του χωριού ένα πλέγμα σχέσεων με τα χωριά της περιοχής υπό την υψηλή εποπτεία και την δεσπόζουσα παρουσία του Μιστρά. Το χωριό αυτό εξακολουθεί να κατοικείται από ένα ζευγάρι μόνον, αλλά υπάρχει η θέληση και διαφαίνονται τάσεις να επανοικιστεί, διότι παρά το γεγονός ότι δεν έχει μια συγκροτημένη τοπική ταυτότητα, οι άνθρωποι του το αγαπάνε και έχουν την επιθυμία να επιστρέφουν προς τα εκεί. Κυρίες και κύριοι, εκ μέρους του ΔΣ του Προοδευτικού Συλλόγου Τα Αγία της Μιστρά, σας καλωσορίζω στη σημερινή μας συγκέντρωση. Στο πλαίσιο των δράσεων του Συλλόγου, απόψε θα γίνει η παρουσίαση του βιβλίου του χωριού μας με τίτλο «Παρσινίκος είναι το παλιό όνομα. Ιστορία ενός μικρού χωριού στην ενδοχώρα του Μιστρά» από τον συγγραφέα κύριο Παντελή Μούτουλα, κάτοχο πτυχίου Οικονομίας, καθώς και διδακτορικού διπλώματος στην Ιστορία από το Πάντιο Πανεπιστημίο Κοινωνικών και Πολιτικών Επιστημών. Το βιβλίο επιμελήθηκε εικαστικά η κυρία Ρόζα Γιαννοπούλου.
Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω τον συμπατριώτη μας κύριο Θεόδωρο Καρούνο για την πρωτοβουλία που είχε στην έκδοση του βιβλίου, αναλαμβάνοντας τη συγκέντρωση των αγιούντων χωρών χωρίς καμία οικονομική επεμβάση του Συλλόγου. Ο κύριος Καρούνος έχει το λόγο. Το βιβλίο αυτό είναι αφιερωμένο σε όλους τους ανθρώπους του χωριού που έζησαν και μεγάλωσαν εκεί σε εποχές άλλες από τις σημερινές και κυρίως αυτούς τιμούμε σήμερα, γιατί η προσπάθειά μας που κάναμε, που έγινε κυρίως από τον συγγραφέα να συγκεντρώσει στοιχεία από τα υπάρχοντα αρχεία αλλά και από προσωπικές μαρτυρίες, έχει σαν στόχο να καταφέρουμε να αποτυπώσουμε με βάση τα τεκμήρια και όχι υποθέσεις και μυθοπλασίες την πραγματική ιστορία του χωριού μας τα τελευταία 300 χρόνια, για τα οποία βρήκαμε στοιχεία. Νομίζω ότι αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι ότι καταφέραμε να συγκεντρώσουμε όλα αυτά τα στοιχεία, συνέδραμαν πάρα πολλοί από εσάς, με ό,τι στοιχεία έχει ο καθένας και με αφηγήσεις, και έτσι καταφέραμε να φτάσουμε σε αυτό το σημείο και να εκδώσουμε αυτό το βιβλίο. Το βιβλίο αυτό, στόχος μας είναι, με τη βοήθεια των νεότερων από εμάς, που ασχολούνται και με το διαδίκτυο, να μην μείνει κάτι στατικό, αλλά να συμπληρώνεται συνέχεια με ό,τι υλικά εντοπίζει ο καθένας, γιατί συνήθως δεν είναι πάντα εύκολο να βρούμε όλα τα ιστορικά στοιχεία που έχουμε στην κατοχή μας. Οι πιο πολλοί από τους βασιλικιώτες, πέρα από όσους είναι εδώ σήμερα, βρίσκονται και σε όλες τις υπήρους του κόσμου αυτού, δηλαδή στην Αμερική, στην Αυστραλία κτλ. Άρα προσβλέπουμε και σε αυτούς να βοηθήσουν. Άρα το βιβλίο είναι μια αρχή για να αποκατασταθεί κάπως μια συνέχεια στην ιστορική μνήμη του χωριού και στη ζωή που έχουμε ζήσει όλοι εμείς εκεί. Και εγώ, ας πούμε, έζησα εκεί μικρός, έφυγα 6 χρονών, δεν θυμάμαι πάρα πολλά, αλλά έχουμε κάποιες πολύ έτσι θολές αναμνήσεις. Ίσως πιο πολλές είναι η φαντασία μου και λίγο η πραγματικότητα, αλλά δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι προσπαθούμε να δώσουμε ζωή στο χωριό. Νομίζω ότι το χωριό βρίσκεται σε προνομιακή θέση, μπορεί να ανασυσταθεί στον 21ο αιώνα, που προφανώς ο οικισμός αυτός εξυπηρετούσε άλλες ανάγκες στην εποχή που συγκροτήθηκε σαν οικισμός. Σήμερα όμως μπορεί να αναβιώσει σαν ένας οικισμός περιφερειακός του Δήμου της Σπάρτης και να αποκτήσει ζωή, και νομίζω ότι οι συνθήκες στις οποίες υπάρχουν στο φυσικό χώρο αυτό είναι αρκετά ποιοτικές για να μπορέσουν να ζήσουν εκεί οι άνθρωποι και σαν μόνιμοι κάτοικοι αλλά και σαν επισκέπτες. Εγώ δεν θα ήθελα να πω κάτι παραπάνω, νομίζω ότι ο λόγος ανήκει στον συγγραφέα που κατέβαλε τη μεγαλύτερη προσπάθεια από όλους μας να συγκεντρώσει το υλικό, να το επεξεργαστεί και να γράψει το βιβλίο αυτό. Το βιβλίο αυτό ανήκει σε όλους εσάς, όπως είπα και στην αρχή, και ελπίζω να μας φανεί σε όλους χρήσιμο. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Μερικούς από εμάς μας καταπλήξατε. Τέτοια συμμετοχή δεν περιμένουμε. Εάν θέλετε να σηκωθώ όρθιος να μιλήσω, να μου το πείτε. Μπορώ καθιστός όρθιος οκλαδών όπως θέλετε, αρκεί να εξυπηρετεί εσάς. Μην τρέπεστε αν θέλετε να σηκωθώ, να μου το πείτε. Λοιπόν, να αρχίσουμε. Ο ερευνητής που καλείται να ασχοληθεί με την τοπική ιστορία, η τοπική ιστορία είναι ένας κλάδος της ιστορίας που έχει αναπτυχθεί τις τελευταίες δεκαετίες και έχουν γίνει πολλές συζητήσεις για τα ζητήματα που τίθενται από την τοπική ιστορία. Ο ερευνητής λοιπόν που καλείται να ασχοληθεί με έναν οικισμό έχει μπροστά του στην πραγματικότητα δύο κατηγορίες οικισμών. Η πρώτη κατηγορία, η μία από αυτές είναι ο οικισμός που έχει λαμπρή ιστορία, που συνδέεται με μεγάλα γεγονότα ή με διεργασίες ιστορικές που κρατήσανε στον χρόνο και που είχαν αποτέλεσμα στις επόμενες εποχές. Θα φέρω μερικά παραδείγματα. Η Τεγέα, παραδείγματος χάρη. Η σημερινή Τεγέα είναι χτισμένη σε έναν διάσημο αρχαιολογικό χώρο, ο οποίος από μόνος του μπορεί να τροφοδοτήσει πάρα πολλές μελέτες, αλλά και να τροφοδοτήσει μελέτες σχετικά με τη σχέση, όσον αφορά τη σχέση των σημερινών ανθρώπων με τον αρχαίο οικισμό. Οι Τεγεάτες αντιστάθηκαν επιτυχώς παρά την άνηση ισορροπία των δυνάμεων στους γότθους του Αλάριχου. Η Τεγέα ήταν κέντρο επισκοπής, βρίσκεται στον κάμπο, ήταν στο κέντρο μιας μεγάλης περιοχής όπου το εμπόριο ανθούσε σε μη
πολεμικές περιόδους. Έχει λοιπόν πολλά να πει και μπορεί ο ερευνητής να κινηθεί με μεγάλη ευχέρεια σε αυτό, χωρίς να σημαίνει ότι είναι εύκολη η ιστορία. Του Λάλα, το χωριό. Το χωριό Λάλα στην Ηλία έχει συνδεθεί με δύο μεγάλες μάχες, μία κατά των Τούρκων το 1821 και μία κατά των Γερμανών το 1943 με τον Ελλάς, όπου και οι δύο μάχες ήταν νικηφόρες. Και επίσης έχει συνδεθεί με την ύπαρξη αυτής της κοινότητας των Λαλαίων, που είχαν μια ιδιαίτερη θέση μέσα στο σύστημα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ήταν ένα ένοπλο σώμα που εξυπηρετούσε την αυτοκρατορία, αλλά και που είχε και μια αυτονομία. Τα Τσίντζινα απέναντι, ένα χωριό το οποίο άντεξε στον χρόνο και το οποίο οι Τσιντζινιώτες τέλος πάντων το κράτησαν, αλλά χτίσαν εκκλησίες και γέννησαν και δύο παιδάκια, τη Ζούπαινα και την Κοριτσά. Και συνδέεται το χωριό με μια ιδιαίτερη κατηγορία ιστορικής έρευνας που είναι η διπλοκατοίκηση. Δεν θέλω να μακρηγορήσω, αυτή είναι μια κατηγορία χωριών. Υπάρχει και η άλλη κατηγορία χωριών, τα αφανή χωριά. Εκείνα που δεν έχουν λαμπρή ιστορία, δεν θα γραφεί όπως γράφω και εδώ πέρα σε λαμπρές σελίδες, αλλά που είναι η πλειονότητα των χωριών και που είναι αυτά που κράτησαν περισσότερο από το άλλο. Όχι περισσότερο, αλλά λόγω του αριθμού του, που κράτησαν αυτόν τον τόπο. Σε αυτά τα χωριά ανήκει ο Μπαρσινίκος. Από όσες συζητήσεις έχω κάνει, εάν δεν μιλήσω με Μπαρσινικιώτες, Μυστριώτες, Μαγουλαίους, αν μιλήσω δηλαδή, δεν το ξέρει κανένας. Δεν έχει ακούσει κανένας. Εγώ το έχω ακούσει επειδή ξέρω τον Θόδωρο τον Καρούνο. Γι' αυτό. Λοιπόν, ο Μπαρσινίκος είναι στην κατηγορία των αφανών χωριών, που εκεί όμως η πρόκληση προς τον ερευνητή είναι μεγαλύτερη και το ενδιαφέρον είναι μεγαλύτερο για να ανασύρει αυτές τις πτυχές της ιστορίας και να δει και από ποιους δρόμους έχει μείνει αφανές το χωριό. Για να κάνουμε λοιπόν μια συνοπτική παρουσίαση, διότι δεν πρόκειται βέβαια να σας αναπαραγάγω όλο το βιβλίο, θα μιλήσουμε για τα βασικά του σημεία. Τα χαρακτηριστικά της θέσης του χωριού μέσα στο χώρο. Βρίσκεται σε ύψωμα, στην ανατολική πλευρά του κεντρικού τμήματος του Ταϊγέτου. Λέω κεντρικό γιατί στη βόρεια πλευρά είναι τα χωριά της Ρίζας που τελειώνουν στα όρια με την Αρκαδία και στην νότια πλευρά είναι αυτά που πάνε μέχρι τη Μάνη. Βρίσκεται σε στενό χώρο, δίπλα σε έναν δεσπόζοντα οικισμό που είναι βέβαια ο Μιστράς, με αρκετά γειτνιάζοντα χωριά. Αυτά τα στοιχεία συνιστούν τη φυσιογνωμία του και καθόρισαν και την ιστορική του εξέλιξη. Όταν είσαι σε μεγάλο χώρο έχεις δυνατότητες επιλογής. Όταν είσαι σε μικρό χώρο έχεις λιγότερες και έχεις και την υποχρέωση να σέβεσαι το γείτονα, όπως και εκείνος εσένα. Όταν βρίσκεσαι δίπλα σε έναν δεσπόζοντα οικισμό, η μοίρα σου είναι να ακολουθείς τη δική του τύχη, να επηρεάζεσαι από αυτόν. Η ονομασία του χωριού είναι κατά εικασία από την σλαβική λέξη βρσνίκ, δεν έχει φωνή, βρσνίκ, που σημαίνει ύψωμα και κορυφή. Το γεγονός ότι το χωριό έχει σλαβική ονομασία δεν σημαίνει ότι είναι χωριό Σλάβων. Ένα χωριό που έχει ελληνική ονομασία δεν σημαίνει ότι είναι χωριό Ελλήνων, ή ένα χωριό που έχει βλάχικη ονομασία δεν σημαίνει ότι είναι χωριό που κατοικείται από βλάχους. Η ονοματοδοσία είναι ένας ιδιαίτερος κλάδος των ιστορικών σπουδών που δεν έχει αναπτυχθεί όσο θα θέλαμε. Έχει πολλά κενά, πολλές κενές περιοχές και χρειάζεται πολύ δυνατά μυαλά για να δει κανείς τις παλμικές κινήσεις, όπως είπε ο δάσκαλός μου μια φορά, των ονομάτων μέσα στον χρόνο και στον χώρο. Λοιπόν, αυτό το χωριό, η ονομασία του συνδέεται με μια φυσική δημιουργία, όχι μια ανθρώπινη δημιουργία, αλλά μια φυσική κατάσταση. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν είναι υποχρεωτικά συνδεδεμένο με την φυλή που μιλάει αυτή τη γλώσσα. Θα μπορούσε να είναι δοσμένο το όνομα από μια άλλη εθνότητα, παραδείγματος χάρη τους Έλληνες, οι οποίοι
για τον α ή β λόγο εκείνη τη στιγμή ή στη διάρκεια που επικράτησε, θεώρησαν ότι ήταν καλύτερα να το λένε έτσι. Άλλωστε, οι ονομασίες, η ονοματοδοσία των οικισμών δεν γίνεται από μια ιδρυτική πράξη μέσα στην ιστορία, γίνεται σε διάρκεια χρόνου και είναι αποτέλεσμα πραγματικών, οικονομικών, κοινωνικών, εμπορικών σχέσεων, οι οποίες εκτείνονται μέσα στον χρόνο και επιβάλλεται μια ονομασία. Δεν βρέθηκε κάτι άλλο ισχυρό στην ιστορία του χωριού που να κάνει τόση εντύπωση ώστε να αλλάξει, να αντικαταστήσει αυτή την ονομασία. Το χωριό ιδρύθηκε, καταρχάς το βρίσκουμε στην απογραφή, αυτή την περίφημη απογραφή που είναι η βάση όλων των μελετών μας για την Πελοπόννησο, την απογραφή πληθυσμού που έκαναν οι Ενετοί το 1700. Το βρίσκουμε εκεί. Εκεί αναγράφεται το όνομα και ο πληθυσμός όχι μόνο ο συνολικός, αλλά και κατά κατηγορία, κατά φύλο και κατά κατηγορία. Αυτό είναι ένα έργο που έχει εκπονήσει ο Βασίλης Παναγιωτόπουλος, ένας από τους μεγαλύτερους ιστορικούς του αιώνα μας στην Ελλάδα, και που το έργο αυτό, επαναλαμβάνω, είναι η βάση όλων των μελετών μας και των δημογραφικών αλλά και των ιστορικών γενικότερα για την Πελοπόννησο. Είναι εκείνος που πήγε στα αρχεία της Βενετίας και ανέσυρε όλο το υλικό και το ταξινόμησε και το έβγαλε σε βιβλίο. Το γεγονός λοιπόν ότι βρίσκεται στην απογραφή του 1700 και έχει έναν μεσαίο πληθυσμό, σημαίνει ότι είναι τουλάχιστον 100 χρόνια πριν, τουλάχιστον, με κλειστά τα μάτια. Γιατί η συγκρότηση ενός οικισμού εκείνες τις εποχές δηλαδή θα το πούμε μετά, εκείνες τις εποχές τέλος πάντων, δεν ήταν υπόθεση λίγων μηνών ή λίγων ετών, ήταν υπόθεση πολλών δεκαετιών, μερικές φορές και λίγων αιώνων. Είναι λοιπόν τουλάχιστον το αργότερο το 1600. Θα μπορούσε όμως κανείς να υποθέσει ότι επειδή υπάρχει εδώ Μιστράς, ότι θα είχαν χτιστεί περιφερειακά του Μιστρά στην ενδοχώρα οικισμοί και νωρίτερα το 1600. Όπως ξέρετε, ο Μιστράς ιδρύθηκε από τους Φράγκους στα μέσα του 13ου αιώνα, 1249. Δεν θα μου έκανε εντύπωση αν μελλοντική ανασκαφική έρευνα από εκεί περιμένουμε, αν φανέρωνε ίχνη οικισμού και νωρίτερα από το 1600 ή από το 1550. Ο Μιστράς ιδρύθηκε από τον Βιλεαρδουίνο. Βουνήν έβρε παράξενο απόκομμα εις όρος, κάστρον επίκεν αφηρών, μη ζηθράν ονόμασεν το, λέει το χρονικό του Μορέως, που το έγραψε ένας Φράγκος εξελληνισμένος που βρισκόταν στην περιοχή της Κυπαρισίας. Το χωριό λοιπόν δεν έχει χτίσει μνημεία, δεν έχει αναδείξει προσωπικότητες εγνωσμένου κύρους, δεν έχει βάλει τη σφραγίδα του σε κομβικά γεγονότα, δεν έχει επηρεάσει ευρύτερες εξελίξεις, δεν διεκδικεί δάφνες σε κανένα πεδίο της ανθρώπινης δραστηριότητας. Με αυτά τα δεδομένα, είναι ζήτημα εάν μπορούμε να μιλήσουμε για τη συγκρότηση μιας τοπικής ταυτότητας. Τι εννοώ? Εννοώ ότι οι χωριανοί της Καρύτενας θυμούνται την ιστορία του χωριού τους σε αναφορά προς το κάστρο. Το κάστρο το οποίο σε περιόδους πολέμου ήταν πόλος έλξης αλλά και καταφύγιο. Και ό,τι κάνουν, το κάνουν προβάλλοντας το κάστρο. Καμία έκδοση ενός καρυτινού λευκόματος ή μιας ιστορίας Καρύτενας δεν μπορεί να μην έχει το κάστρο. Θα το έχει οπωσδήποτε. Ο Μπαρσινίκος λοιπόν, μην έχοντας κάτι που να τον συνδέει με τη μνήμη, προκαλεί το ενδιαφέρον εάν μπει κανείς στις λεπτομέρειες της ζωής των κατοίκων και δει ότι και αυτό το χωριό δεν διαφέρει και πάρα πολύ από τα άλλα. Από τότε που έχουμε γραπτά μνημεία διαπιστώνουμε επικισμό του χωριού κυρίως από τα νότια, από τη Μάνη κυρίως. Φυσική προέκταση των οικονομικών δραστηριοτήτων αντιστρόφως προς τα νότια, με την εποχιακή κτηνοτροφία στα Χυμαδιά. Προς τα κάτω πήγαιναν οι Μπαρσινικιώτες. Τάση κατοίκησης, η τάση, η βούληση, η επιθυμία
προς τα ανατολικότερα και τα χαμηλότερα. Δηλαδή η μετάβαση από την ιδιότητα του κτηνοτρόφου στην ιδιότητα του γεωργού. Είναι κάτι το οποίο ήταν σταθερή επιθυμία των κατοίκων του χωριού. Μια επαλήθευση των... Δεν θέλω να αναφέρομαι σε δύσκολους όρους τώρα. Μια επαλήθευση των σχημάτων που συναντάμε στην ιστορία, αυτού που αποκαλούμε μεγάλη διάρκεια, θα σας πω. Πρέπει να θυμόμαστε σταθερά ότι οι κοινωνίες τις οποίες εξετάζουμε εδώ ήταν αγροτικές. Εσείς βέβαια το ξέρετε, αλλά δεν πρέπει να το ξεχνάμε ούτε στιγμή. Στον αγροτικό χώρο, μέχρι τις μέρες μας, οι αλλαγές ήταν πολύ αργές. Οι αλλαγές στα ήθη, στα έθιμα, στην τεχνολογία, στην ενδυμασία, στην κατοίκηση, στον τύπο κατοίκησης, στις διαδρομές, στους δρόμους, ήταν αργές. Αυτό το χαρακτηριστικό της αργόσυρτης ιστορικής μεταβολής στον αγροτικό χώρο το ονομάζουν οι ιστορικοί το φαινόμενο της μεγάλης διάρκειας. Αυτό το φαινόμενο επιβεβαιώνεται εάν κανείς κοιτάξει από κοντά την ιστορία του Παρσινίκου. Επίσης βλέπουμε ότι οι σχέσεις των κατοίκων περίπου εξαντλούνται στην ενδοχώρα του Μιστρά. Κουμπάρους θα βρουν από εκεί, αναδόχους θα βρουν από εκεί, το εμπόριο θα το κάνουν εκεί. Μιλάω τώρα για την ιστορική περίοδο που εξετάζουμε για σήμερα. Βλέπουμε επίσης ότι το χωριό αποδέχεται ασυζητητή τους όρους της ύπαρξής του, αποδέχεται τη μοίρα του. Προσαρμόζεται σε ένα ευρύτερο σύνολο και σε μια υπέρτερη αρχή. Για να τα δούμε από πιο κοντά. Στον Παρσινίκο υπάρχουν δύο κατηγορίες χωραφιών. Είναι οι λαχίδες και οι λάκες. Τα ξέρετε αυτά. Οι μικρές και οι μεγάλες επιφάνειες. Οι μεγάλες επιφάνειες για χωριά παιδινά θα ήταν ένα μικρό χωράφι. Τα γυτνιάζοντα χωριά για να συνυπάρξουν θα πρέπει να σέβονται το ένα τα όρια του άλλου. Αυτό οι κάτοικοι του Παρσινίκου το εμάθανε πολύ νωρίς και το σεβαστήκαν όπως και οι άλλοι βέβαια. Δεν έχουμε ενδείξεις για διαμάχες μεταξύ των χωριών που συγκροτούν την ενδοχώρα του Μιστρά. Σε αντίθεση με άλλα γυτνιάζοντα χωριά και στη Λακωνία και αλλού, όπου φτάσανε και στα πρόθυρα της σύραξης μερικές φορές. Μου έκανε εντύπωση προσωπικά οι τεχνικές της καλλιέργειας του σιταριού και των δημητριακών ευρύτερα μέσα σε συνθήκες πάρα πολύ δύσκολες, εκεί όπου πέφτει το χιόνι. Ο φίλος μου ο Λάκης μου εξήγησε με λεπτομέρειες και το έχω γράψει στο βιβλίο για την πεσάδα η οποία πέφτει απάνω όταν αρχίσουν τα χιόνια, έχει σπαρεί το έδαφος και όταν λιώσουν τα χιόνια μετά από μήνες, δηλαδή τον Απρίλιο, και φύγουν από τη μέση, σηκώνεται, αυτό είναι μαύρο στην αρχή και μετά με τις πρώτες και τον ήλιο ή τις πρώτες βροχές μετά τον ήλιο φουντώνει αυτό και το βλέπει ο αγρότης μέσα σε λίγες μέρες τους καρπούς των κόπων του. Είναι σαν να το είχες βάλει στο ψυγείο και να το έβγαλες την κατάλληλη στιγμή. Τα ατομικά χρέη των γεωργών είναι ένα άλλο θέμα που αναδεικνύεται από την έρευνα. Είναι τόσο παλιά. Η συνθήκη του ο γεωργός χρωστάει είναι τόσο παλιά όσο και οι συναλλαγές οι ίδιες. Ο γεωργός χρώσταγε πάντα, από την αρχαία Ελλάδα και πιο πριν, και πριν από την αρχαία Ελλάδα και αλλού. Ο γεωργός άρχισε να έχει άνετη ζωή στη δεκαετία του 80, δεν ξέρω, του 70, του 80. Τώρα, χτες δηλαδή. Ήταν εκείνος ο οποίος όλους τους έτρεφε και ο ίδιος πίναγε ή δεν τρεφόταν καλά.
Τα ατομικά χρέη, λοιπόν. Υπήρχαν 3 τρόποι από τα συμβόλαια που βρήκαμε για να καταβάλει ο αγρότης το χρέος του. Στον οφειλέτη, σε αυτόν που τον δάνεισε. Να καταβάλει το αντίτιμο σε είδος, με την απόδοση δηλαδή μέρους της παραγωγής. Παραδείγματος χάρη με τον μούστο. Περιμένει, είναι ένα έγγραφο του 1709. 1709. Ότι του χρωστάει στο γαμπρό του και δεσμεύεται όταν ο μούστος να του δώσει. Αν δεν τα καταφέρει, τότε θα του επιστρέψει το ακίνητο που του πούλησε ο γαμπρός του. Δεύτερος τρόπος είναι η καταβολή του αντιτίμου σε χρήμα, σπανιότατο. Και ο τρίτος, η προσφορά υποχρεωτικής εργασίας, η αγκαρία όπως λέμε. Δηλαδή υποχρεούται, αν δεν τον εξοφλήσει, να πάει να δουλέψει ορισμένες μέρες ίσες με το ποσό που χρωστάει. Οι συμφωνίες συνάπτονται είτε απευθείας είτε με τη μεσολάβηση εγγυητή. Στην τελευταία αυτή περίπτωση υπησέρχεται και τρίτος παράγοντας, ο εγγυητής δηλαδή, στον κύκλο των συναλλαγών, στον κύκλο των απαιτήσεων που θέτει η συναλλαγή. Η είσοδος ενός προσώπου στον κύκλο των συναλλαγών από προνομιακή θέση, επειδή έχει ένα κεφάλαιο ή ξέρω εγώ, έχει μια κληρονομιά, γεννάει τους όρους της κοινωνικής διαστρωμάτωσης. Δηλαδή μέσα στην αγροτική κοινωνία υπάρχουν άνθρωποι που έχουν περισσότερα και άνθρωποι που έχουν λιγότερα. Αυτό ονομάζεται κοινωνική διαστρωμάτωση. Η τελευταία, με τη σειρά της, τροφοδοτεί την μετεγκατάσταση. Βλέπουμε από τα συμβόλαια πάλι ότι οι μπαρσινικιώτες που εμφανίζονται πάντοτε ως δανειστές ή ως εγγυητές ή εμφανίζονται και με άλλους τρόπους, ότι έχουν δικηγόρους, καταλήγουν κάτοικοι των Αθηνών, αφού περάσουν από το Μιστρά. Από πίσω μένει ο υπόλοιπος κόσμος, οι υπόλοιποι χωρικοί, και για το χωριό δεν αλλάζει τίποτε, θα είναι στην ίδια μοίρα. Οι κανόνες της μεγάλης διάρκειας για άλλη μια φορά επαληθεύονται. Ο γάμος, εκτός από μηχανισμός φυσικής αναπαραγωγής, είναι και θεσμός κοινωνικής ανασυγκρότησης. Διασπάται η πατρογονική οικογένεια, μεταβάλλεται ο αριθμός των νοικοκυριών, καθώς το αγόρι ή το κορίτσι, έτσι δεν είναι, φτιάχνει το δικό του σπιτικό, αναθεωρείται η διαχείριση της ακίνητης περιουσίας, εφόσον θα δώσει ο πατέρας στο παιδί. Ανανεώνονται οι κοινωνικές σχέσεις με τη συμμετοχή των επίσακτων, αυτών που ήρθαν και μένουν στο χωριό, αλλά και με την διεύρυνση της γεωγραφικής κλίμακας στην περίπτωση που θα φύγει το παιδί και θα πάει σε ένα άλλο χωριό, οπότε αποκτάνε σχέσεις με το άλλο χωριό. Σχεδόν σε κάθε κουμπαριά επιβεβαιώνεται η τήρηση των κανόνων του παραδοσιακού βίου. Επιλέγουμε τον κουμπάρο με ορισμένα κριτήρια κοινωνικής ανάδειξης, κοινωνικής καταξίωσης ή τέλος πάντων κοινωνικών σχέσεων. Σε κάθε συλλογική, δηλαδή πολιτική πράξη, επαληθεύεται, και εδώ εξαίρεση δεν υπάρχει, η συνθήκη της προσαρμογής και της υποταγής για την οποία μίλησα προηγουμένως. Ο καθορισμός των ποσοστώσεων επί ενετοκρατίας, έχει ενδιαφέρον αυτό. Η Ενετή, όταν ήταν εδώ, 30 χρόνια ήταν η κυρίαρχη της Πελοποννήσου, το υπόλοιπο διάστημα πριν και μετά ήταν οι Οθωμανοί. Νωρίτερα είχαμε τους Φράγκους και ακόμα νωρίτερα είχαμε τους Βυζαντινούς. Είχαμε 4 αυτοκρατορίες, οι οποίες ήταν επικυριαρχίες εδώ στην Πελοπόννησο. Λοιπόν, οι Ενετοί, όταν θέλανε να μαζέψουν φόρους για την συντήρηση των στρατιωτικών τμήματων τους, για την επισκευή των οχυρών τους και για τη συντήρηση της γραφειοκρατίας τους, στέλνανε το μήνυμα στους δικούς τους ανθρώπους στα κεφαλοχώρια και τους λέγανε, θέλουμε από την περιοχή σας τόσο. Οι άνθρωποι εκεί, στα κεφαλοχωρία, που ήταν Έλληνες, δεν ήταν Ενετοί, φροντίζανε ώστε να κατανείμουν τις ποσοστώσεις, τις υποχρεώσεις ανάμεσα στα χωριά της περιοχής.
Αυτή η κατανομή έπρεπε να λάβει υπόψη της το συλλογικό συναίσθημα. Δεν θα μπορούσε δηλαδή, επειδή ο Μπαρσινίκος, ας πούμε, είναι μικρότερο χωριό από την Αναβρυτή, να επιβαρυνθεί ο Μπαρσινίκος επειδή είναι αδύναμος, διότι θα δημιουργεί το αναστάτωση της σχέσης και θα απειλεί η συνοχή του χώρου. Αυτό λοιπόν τους υποχρέωνε να κατανέμουν τα ποσοστά με τέτοιο τρόπο ώστε να μην υπάρχουν τουλάχιστον εκρηκτικές διαφωνίες που θα προκαλούσαν αντιθέσεις. Ποιοι το κάνουν αυτό στην περίπτωσή μας εδώ? Το έκανε η αστική κοινότητα του Μιστρά. Η Βενετία ήταν οργανωμένη με ένα σύστημα τελείως διαφορετικό από εκείνο των ανατολικών αυτοκρατοριών. Ήταν η αστική της τάξη, μπορούμε να πούμε. Δεν μπορούμε να μιλάμε για αστική τάξη τότε, αλλά είναι ένας πρόδρομος αστικής τάξης. Πάντως ήταν το εμπόριο. Και είχαν και μία, η ευγένεια, ένας θεσμός της ευγένειας των αριστοκρατών, δηλαδή, που είχαν τίτλους. Οι Έλληνες κάτοικοι της Πελοποννήσου εζήτησαν γύρω στο γύρισμα του αιώνα, από τον 17ο στον 18ο, εζήτησαν από τους Βενετούς να τους επιτρέψουν να μιμηθούν το θεσμό αυτό, δηλαδή να πάρουν και αυτή τη βενετική υπηκότητα. Και οι Βενετοί επέτρεψαν να γίνει αυτό σε 16 κάστρα. Ένα από αυτά τα κάστρα της Πελοποννήσου ήταν ο Μιστράς. Η αστική κοινότητα λοιπόν που δημιουργήθηκε του Μιστρά αναλάμβανε την υποχρέωση να κατανείμει τις ποσοστώσεις στα χωριά της περιοχής. Ο Παναγιώτης Κρεβατάς ήταν ο αρχηγός της Επαναστατικής Αρχής 1821, πάμε τώρα, στη Λακεδαίμονα, και παραλαμβάνει μια επιστολή από τους κατοίκους του Μπαρσινίκου, οι οποίοι του λένε ότι από την αρχή της Επανάστασης, αυτή η επιστολή είναι νωρίς, είναι το 1822, είχε καθοριστεί ότι ανά 1.500 πολεμιστές της Επανάστασης ο Μπαρσινίκος είχε υποχρέωση να δίνει 5. Τώρα του λένε, το αλλάξατε αυτό και ανά 1.000 κατοίκους μας υποχρεώνεται να στέλνουμε 5. Ταυτόχρονα εμείς έχουμε πάθει μια μεγάλη ζημιά. Οι μανιάτες κατοικοί μας θέλουν να φύγουν από το χωριό, δεν υπακούνε στην τοπική δημογεροντία, αυτό εννοούσαν, διότι έχουν ισχυρή τοπική συνείδηση από τον τόπο καταγωγής τους και ακούνε τους οπλαρχηγούς μανιάτες που ήρθαν από τη Μάνη και προχωρούν προς τα βόρεια για τις πολεμικές ανάγκες της Επανάστασης. Οι μισοί λοιπόν πήγανε με αυτούς και οι άλλοι μισοί που κάθονται στο χωριό δεν μας ακούνε εμάς την τοπική δημογεροντία. Επομένως, μας αυξάνεται το ποσοστό, έχουμε και απώλειες δυναμικού από τους μανιάτες. Τι θα κάνουμε εμείς? Ήταν μια κραυγή απελπισίας. Δεν έχω υπόψη μου τι έγινε μετά, υποθέτω όμως ότι θα προσαρμόστηκε η κατάσταση στο αίτημα του χωριού, για τους λόγους που σας είπα προηγουμένως, για να μην δηλαδή ανατραπούν οι ισορροπίες. Ο εμφύλιος της δεκαετίας 1940, το χωριό, και δεν είναι τυχαίο ότι απέφυγα να γράψω, δεν απέφυγα να γράψω για λόγους πολιτικούς, το απέφυγα για λόγους ιστορικούς, ότι το χωριό δεν έχει κανέναν λόγο στον εμφύλιο. Εάν η Τρίπη είναι χωριό εαμικό και ο Μιστράς είναι χωριό αντιεαμικό, ο Μπαρσινίκος, επειδή είναι κοντύτερα στο Μιστρά, θα είναι όχι ανοιχτά χωριό αντιεαμικό, αλλά θα είναι στο στρατόπεδο, δεν θα το αμφισβητήσει. Εάν υποτεθεί ότι ο Ελλάς καταλάμβανε το Μιστρά, με την ίδια διαδικασία θα ήταν σε αυτό το στρατόπεδο. Αυτά τα τρία παραδείγματα, ο καθορισμός των ποσοστώσεων, η επιστολή προς τον Κρεβατά και η στάση του χωριού στη δεκαετία του 40, μας επιβεβαιώνουν την παρατήρηση ότι το χωριό αυτό δεν διεκδικεί την υπέρβαση της ιστορικής του τύχης. Αφήνεται στην ιστορική του τύχη, όπως έχει ταχθεί. Το ρήγμα στη συνοχή της κοινότητας
θα επέλθει με τη μετανάστευση. Άντεξε σε όλα, στη μετανάστευση δεν άντεξε. Στα πρώτα στάδια η μετανάστευση είναι φυσική διέξοδος, στις πληθυσμιακές πιέσεις ενδεχομένως. Και στις οικονομικές, περισσότερο από τις πληθυσμιακές. Στο τελευταίο στάδιο, η μετανάστευση επιφέρει την ερήμωση του χωριού. Αυτή τη στιγμή στον Παρσινίκο μένει ένα ζευγάρι. Ο Σωτήρος Καρούνος και η Γιάννα Βαχαβιόλου. Έτσι τελειώνω και το αφηγηματικό μέρος του βιβλίου και έτσι τελειώνω και την παρουσίαση. Πρωτού σας ευχαριστήσω και πάλι και αρχίσει ο κύκλος της συζήτησης, θέλω να απευθύνω, μου επιτρέψετε να απευθύνω μια ερώτηση. Άκουσα, μόλις μπήκε η αγαπημένη μου Καλή, την άκουσα να μου λέει ότι δεν της άρεσε το βιβλίο. Της Καλής Καρούνου δεν της άρεσε το βιβλίο. Θέλω λοιπόν να μας πει γιατί δεν της άρεσε το βιβλίο. Λέει, του είπες ότι δεν σου άρεσε το βιβλίο. Γιατί? Γιατί δεν σ' άρεσε, παιδί μου, το βιβλίο? Ωραίο, ωραίο είναι. Ναι, καλά. Τι καημένη. Καλή. Καλά. Άμα είναι άλλα να λέμε έξω και άλλα να λέμε μέσα. Να σας πω κάτι. Εσείς συμφωνείτε με τις μετονομασίες των οικισμών? Σας αρέσει? Δεν είναι ιστορία μερικές φορές, έχει ποιηθεί. Τα ονόματα ήταν αρχαία ελληνικά, έγιναν σλαβικά, έγιναν τουρκικά. Δεν μπορεί όμως να τα χρησιμοποιεί τα τουρκικά ονόματα και ούτω καθεξής. Πρέπει να υπάρχει μια επιτροπή και να σας πω ένα παράδειγμα. Υπάρχει ένα χωριό στη Θεσπρωτεία που λέγεται Σέλενη. Το αλλάξανε και το κάνανε κρυσταλλοποιή. Το Σέλενη ήταν αρχαίο όνομα, Σέλενη, Σέλας και ούτω καθεξής. Σελασία κλπ. Θέλω να πω ότι πρέπει να υπάρχει μια επιτροπή ειδική που να κατέχουν το θέμα και να πούνε αυτά τα ονόματα που πρέπει να αλλάξουν, θα αλλάξουν διότι είναι τουρκικά και χρησιμοποιούνται για την προπαγάνδα, είναι σκοπιανά, μεγάλο πρόβλημα έχουμε στη Μακεδονία και στη Φλόρα, τα οποία πρέπει να αλλάχθουν και πρέπει να είναι καλώς. Ορισμένα όμως που έχουν ελληνικές ρίζες, έχουν γεγονότα, μάλλον ονομασίες οι οποίες δεν μας επηρεάζουν και είναι ουδέτερες, και έχουν συνδεθεί με τον κόσμο, πολύ ευχαρίστως να τα διατηρήσουμε. Δεν μπορούμε όμως να διατηρούμε σλαβικά ονόματα και μάλιστα σε όρια τα οποία είναι ευαίσθητα στην περιοχή της Πρωτείας, π.χ. Φλόρινας κλπ. Ούτε τουρκικά ονόματα εδώ. Να σας πω ένα άλλο παράδειγμα στην Τουρκία όλα τα ελληνικά ονόματα που υπήρχαν εκεί πέρα μέχρι το 1922-23 κλπ. Όλα τα έχουν αλλάξει. Εγώ θα ήθελα να πω ότι έστω και αν φαίνεται ότι το σλάβικο τοπονύμιο είναι στην πραγματικότητα σλάβικο, δεν συμβαίνει πάντοτε αυτό για τον εξής λόγο. Διότι οι Σλάβοι ως νεότεροι έπικοι εγκαταστάθηκαν σε κάποιες περιοχές οι οποίες είχαν ένα συγκεκριμένο όνομα. Αράχοβα, Καριές. Γιατί λέγεται Αράχοβα? Γιατί το Αράχοβα είναι το Καριές μεταφερμένο στην σλαβική γλώσσα. Αντέχει το τοπονύμιο έτσι κι αλλιώς. Και αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς, και ο νέος που θα έρθει αναγκαστικά το σέβεται. Και θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας και κάτι άλλο. Ότι οι Σλάβοι, για την προκειμένη περίπτωση, ήταν επιμενικός λαός. Τι ονόματα θα δίνανε? Θα δίνανε κάτι που θα είχε σχέση με την παραγωγή, με τις δραστηριότητες τις αγροτικές, με την τοποθεσία. Δεν ήρθανε προφανώς εδώ για να κάνουν σλαβική προπαγάνδα μέσω των ονομάτων, υπάκουσαν σε έναν κανόνα έτσι κι αλλιώς. Και επιμένω και το ξαναλέω, η ονοματολογία, και βέβαια είναι δύσκολη επιστήμη και δεν έχει ερευνηθεί στο βάθος, αλλά μην τα μηδενίζουμε και όλα. Δηλαδή αυτή η επιτροπή που επεκαλέστηκε ο κύριος υπήρχε ήδη από το 1900, εγώ ξέρω τον Δικαιό τον Βαγιακάκο, ο οποίος έχει λάβει μέρος στον ΟΗΕ για θέματα που σχετίζονται με την ονοματοδοσία και την ονοματοθεσία. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι και λόγια εθνικής σκοπιμότητας κάποιες φορές επιβάλλουν να συμπεριφερόμαστε κατά έναν τρόπο. Δεν μπορούμε και να τα ισοπεδώνουμε όλα. Δεν μπορούμε να λέμε δηλαδή ότι επειδή πέρασαν για 50-100 χρόνια οι Σλάβοι, αυτό
δημιουργεί ένα αναφέρετο δικαίωμα ΕΣΑΗ, γιατί έρχονται και νεότεροι. Και οι νεότεροι έχουν δικαιώματα. Και πολύ περισσότερο εμείς τα έχουμε πάθει αυτό, όταν, όπως είπε ο κύριος, όλα τα παράλια της Μικράς Ασίας αλλάξανε άρτη. Βέβαια και εκεί θα επικαλεστώ ένα παράδειγμα. Τι συμβαίνει με την Κωνσταντινούπολη. Οι Τούρκοι δεν θέλουν να τη λένε Κωνσταντινούπολη, αλλά τη λένε Ισταμπούλ. Ισταμπούλ δεν είναι τίποτα άλλο παρά το ελληνικό στην πόλη που έλεγαν οι Βυζαντινοί και οι Έλληνες όταν πήγαιναν. Μια ακόμα απόδειξη ότι αντέχει το τοπονύμιο και όσες προσπάθειες και να γίνονται, στο τέλος μπορεί κάποια στιγμή να επιβληθεί επί των πραγμάτων. Θες να πω? Όχι, δεν πειράζει. Εγώ σας συγχαρώ για τη δουλειά την εξαίρετη που κάνατε. Ευχαριστώ και πάλι και από αυτή τη θέση. Δεν Ο έχω Λάζαρος διαβάσει. μου προσέφερε ένα αρχείο πολύτιμο. Δεν έχω διαβάσει το βιβλίο σας. Θέλω να κάνω τις παρατηρήσεις. Η πρώτη έχει να κάνει με την ονομασία. Η λέξη Μπαρσινίκος που γράφετε εσείς εναλλάσσεται με τη λέξη Μπαρτσινίκος από τη λάβικη λέξη Μπαρτσινίκα που σημαίνει απότιμη κλητής. Αυτό είναι διασταυρωμένο. Γι' αυτό σε πολλά έγγραφα του 1700 και εντεύθεν ο όρος εναλλάσσεται. Εγώ δεν έχω δει Μπαρτσινίκος με τάφ σίγμα, όχι Μπαρσινίκος. Μία παρατήρηση αυτή. Η δεύτερη, δεν κάνετε καθόλου αναφορά, μα καθόλου αναφορά στην παρακείμενη μονή της Παναγίας που είναι λίγες χιλιάδες μέτρα από πάνω, που είναι του 1650 και έχει σχέση με το χωριό. Το λέω αυτό γιατί το μοναστήρι αυτό ήταν μετόχη των Άγιων 40. Επομένως, οι άνθρωποι, οι καλόγεροι, που ζούσαν εκεί για πολλούς μήνες είχαν σχέση με τους ανθρώπους. Συναναστρέφονταν τα προϊόντα τους, τα μετέφεραν, τα ζώα, μέχρι τα τελευταία νοίκιασαν το παράθυρο της μονής. Η μονή έχει 60 στρέμματα γύρω-γύρω. Μέχρι επί των ημερών μου τα νίκησαν στο Καναρέι, βασιλιώτες. Έχει λοιπόν άμεση σχέση το μοναστήρι με το χωριό. Δεν το αναφέρεται καθόλου. Και ένα τρίτο, και να με συγχωρέσετε, έπρεπε να κάνετε αναφορά όχι για τον υποφαινόμενο, αλλά για το αρχείο του ναού, το οποίο είμαι προϊστάμενος. Έχει σημασία αυτό για τα στοιχεία που αδικήσετε, για τον μετέπειτα ερευνητή. Σας ευχαριστώ. Το έχω γράψει πάντως αυτό. Δεν το διάβασα. Όχι, το έχω γράψει στη βιβλιογραφία. Αλλά είναι πολύ χρήσιμη παρατήρηση. Ναι, έχουμε. Εγώ στο σχολείο τον εγγράφαμε Μπαρσινίκο. Προφανώς κάποια τοπονύμια αλλάζουν. Είτε λέγαμε Μαυροβούνα ή οτιδήποτε. Άρα τα τοπονύμια αυτά υπάρχουν καταγεγραμμένα. Προφανώς η χρήση των τοπονυμίων διαφέρει από. Συνήθως είναι ένα εργαλείο για να συνοούνται οι κάτοικοι και γενικότερα της περιοχής. Γιατί όπως ξέρετε όλοι σας και ξέρουμε και εμείς, αλλά οι παλιότεροι το ξέρουν καλύτερα από εμάς, τα προϊόντα και οι συγκοινωνίες της εποχής με τα ζώα πραγματοποιείται οριζόντια στον ταΐγητο, δεν πραγματοποιείται κάθετα, δεν κατέβαιναν στο Μιστρά για να ανέβουν πάλι να πάνε στο διπλανό χωριό. Τα μονοπάτια ήταν οριζόντια. Άρα τα τοπονύμια χρησιμεύαν και για τους ξένους που ερχόντουσαν για να μπορούν να προσανατολιστούν και να πάνε από μια περιοχή στην άλλη. Και έτσι, στο αυτό το αρχείο του στρατού είδα τοπονύμια που τα ξέραμε εμείς τοπικά. Εγώ δεν ήξερα ότι τα είχαν καταγεγραμμένα αυτά. Δηλαδή, τη Μαυροβούνα, τις Κορίτες που λέμε, είναι μέσα στους χάρτες του στρατού, είναι όλα καταγεγραμμένα. Όλα αυτά τα τοπονύμια, τα οποία προφανώς την πληροφορία την άντλησαν από τους κατοίκους του χωριού. Ήρθαν στο χωριό, επισκέφθηκαν κάποια ιστορική περίοδο. Αυτή η περίοδος ήταν μεταξύ 1900 και 1900 περίπου 40. Που έχουν συνταχθεί χάρτη με τα τοπονύμια. Υπάρχουν όλα τα τοπονύμια της περιοχής. Εγώ γύρω από τον Μπαρσινίκο βρήκα περί τα 70 τοπονύμια που είναι καταγεγραμμένα στους χάρτες του στρατού. Άρα τι θέλω να πω, τα τοπονύμια δεν χάνονται ποτέ. Πάντα καταγράφονται με διαφορετικές όρους και ορολογίες. Αν ο Μπαρσινίκος λέγονταν Βαρσινίκος μια εποχή, άλλη εποχή λέγονταν Μπαρσινίκος. Εμείς τον Μπαρσινίκος τον κλείσαμε από τις απογραφές των ενετών που το γράφανε με B. Το γράφανε στα λατινικά Μπαρσινίκο και όχι με Β, Βαρσινίκο. Άρα από εκεί προέρχεται δηλαδή η επωνυμία. Προφανώς σε μια ιστορική περίοδο κάποιος αποφάσισε να αλλάξει αυτό και να το πει κάτι άλλο. Στο σχολείο όταν το πηγαίναμε, το γράφαμε Μπαρσινίκο. Ναι, άρα υπάρχουν διάφοροι λόγοι που αλλάζουν το τοπονύμιο, δεν υπάρχει ένα τοπονύμιο. Ναι. Συγγνώμη να πω και κάτι άλλο. Όταν το γράφουμε Βαρσινίκο, αυτό μοιάζει με την Βάρσοβα, με την Βαρδίτσα. Έχετε ψάξει για αυτό το θέμα.
Τι σχέση κολλάτε αυτό το βάρο. Υπάρχει είναι ένας, ο Μαξ Βάσμερ, βεβαίως πεθάνει ο άνθρωπος, ήταν στις αρχές του αιώνα, αλλά θεωρείται αυθεντία στα ζητήματα των τοπονύμιων και έχει γράψει και ένα ογκώδες έργο που αποτελεί την πηγή μας. Λοιπόν, δηλαδή Μπαρτσινίκος, έτσι, που δεν απέχει πολύ από την προηγούμενη. Ο Βάσμερ λοιπόν είναι η πηγή μας. Είχαμε το ευτύχημα εμείς ως Έλληνες να έχουμε έναν πολύ μεγάλης αξίας γλωσσολόγο, ο οποίος λεγόταν Δημήτρης Γεωργακάς. Ο άνθρωπος είχε πάει προπολεμικά στο Σικάγο και ήταν καθηγητής του Πανεπιστημίου του Σικάγο και είχε έρθει εδώ, ήταν από την Μεσσηνία, έτσι, δεν είχε γεννηθεί έξω, και μεγαλώσει και σπουδάσει εδώ και μετά πήγε στην Αμερική και έγινε καθηγητής του Πανεπιστημίου στο Σικάγο. Λοιπόν, είχε έρθει πολλές φορές εδώ βέβαια και μία από αυτές ήταν το 1944 το καλοκαίρι, υποθέτω στο πλαίσιο της Αμερικανικής στρατιωτικής αποστολής, αλλά αυτός δεν είχε στρατιωτική αποστολή, είχε επιστημονική. Και τότε συνεργάστηκε με έναν άλλον πολύ έγκριτο γλωσσολόγο, τον Σωκράτη τον Μπουγέα, με τον οποίο είχε και μια διαφορά ηλικίας, νεότερος ο Γεωργακάς. Λοιπόν, ο Γεωργακάς δεν έχει αμφισβητήσει την ερμηνεία αυτή του Βάσμερ, αλλά πράγμα που ενισχύει την υπόθεση του Βάσμερ, αλλά όλα αυτά, ξέρετε, τίθενται υπό αναθεώρηση, έρχονται εποχές που οι γνώσεις μας εμπλουτίζονται ή αλλάζουν. Και αυτή είναι και η γοητεία της επιστήμης, έτσι. Αν δεν είχαμε αλλαγές στη γνώση, αν δεν είχαμε αλλαγές στις προσεγγίσεις, δεν θα είχαμε επιστήμες. Θα είχαμε γράψει ένα βιβλίο, θα τα είχε πει όλα και θα είχαμε ησυχάσει, θα παίζαμε μπιλιάρδο τώρα. Δεν θα είχαμε επιστήμη. Έτσι, η γοητεία της επιστήμης είναι ακριβώς η ανατροπή αυτών που πιστεύουμε. Θα ήθελα να συμπληρώσω αυτό που είπε ο πατήρ Λάζαρος, ότι όλα τα βιβλία που έχω διαβάσει για κάποια χωριά, πάντοτε ο συγγραφέας αναφέρεται και στην εκκλησία και στις εκκλησίες που έχει το χωριό και στην ιστορία σχετικά με την εκκλησιαστική τοπική ιστορία. Δυστυχώς τώρα δεν το βλέπω μέσα στο βιβλίο σας, δεν ξέρω για ποιο λόγο, ίσως ξέρετε πολύ καλύτερα και μπορείτε να σας εξηγήσετε. Και ειδικότερα και για το μοναστήρι, που είναι πολύ σημαντικό μοναστήρι, αλλά και για το Μυριάλη, που είναι ένας σπηλαιώδης ναός, αξιόλογος, στενός ναός. Και μου κάνει εντύπωση ότι σταματάτε στο 1950 και δεν συνεχίζει την ιστορία. Τώρα το Μπαρτσινίκο έχει μια νεότερη ιστορία. Έχει κατασκηνώσει Μητροπόλεως, 400 παιδιά περνάνε κάθε χρόνο από εκεί πέρα, που σημαίνει χιλιάδες γονείς και άνθρωποι που δεν τον γνωρίζουν τον Μπαρτσινίκο καθόλου. Ούτε από την Νεάπολη ξέραν τον Μπαρτσινίκο, όπως πολύ σωστά είπατε στην αρχή, ούτε από την Αθήνα που έρχονται και γονείς και θέλουν τα παιδιά στην κατασκήνωση. Και σταματάτε σε αυτό το σημείο. Όμως για να υπάρχει συνέχεια του Μπαρτσινίκο, θα πρέπει και αργότερα, μετά πολλά χρόνια, να ξέρουν και την ιστορία αυτή, που είναι πολύ σημαντική. Και ειδικά βλέπω ότι απουσιάζει πάρα πολύ το επιστημονικό στοιχείο μέσα από το βιβλίο σας. Λοιπόν, βεβαίως, ναι, αυτό το βλέπω και εγώ βέβαια. Και ήθελα να πω ότι ένα βιβλίο δεν εξαντλεί το θέμα. Ένας συγγραφέας έχει όρια. Όρια ερευνητικά, όρια χρονικά και άλλα. Ένα βιβλίο είναι έναυσμα για να γραφούν άλλα. Θα γράψετε τώρα εσείς ένα άρθρο επιστημονικό σχετικά με τα κενά που έχω εγώ στο βιβλίο, ώστε να εμπλουτιστεί η συνολική εικόνα για το χωριό. Θα το κάνετε? Κάντε το. Ποιος διεκδικεί το αλάθητο και το τέλειο? Κανένας. Γράφτε τα λοιπόν εδώ, στον τοπικό τύπο. Ή σε ένα επιστημονικό περιοδικό. Ένα τεκμηριωμένο άρθρο. Και όπως είπα και πριν, ήδη έχουμε φτιάξει ένα δικτυακό τόπο του συλλόγου, όπου θα δημοσιευτεί και το βιβλίο και εκείνο που παρακαλούμε όλους, ό,τι υλικά έχουν, είτε κείμενα, είτε φωτογραφίες κτλ., να τα στείλουν για να τα δημοσιεύουμε τουλάχιστον ηλεκτρονικά. Προφανώς είναι πολύ ακριβό να ξανακάνουμε και άλλη νεότερη έκδοση, γιατί έχει πολλή δουλειά. Αλλά ό,τι υλικό υπάρχει για το χωριό ή νεότερο υλικό, αυτή τη στιγμή είτε από εδώ είτε από απόδημους, θα το δημοσιεύσουμε σε αυτό το δικτυακό τόπο και θα μείνει εκεί για πάντα.
Οι παρατηρήσεις που έκανε είναι καλοπροαίρετη. Τα χρειαζόμαστε. Η δουλειά σας φαίνεται πραγματικά τη δουλειά έχετε κάνει. Τα χρειαζόμαστε, χρειαζόμαστε τις δικές σας προσθήκες. Τις χρειαζόμαστε για την εικόνα. Και θα έρθουν άλλοι αργότερα που θα έχουμε μια πληροφορία και θα πούνε «Α, κοίταξε, αυτά που έγραψε ο τάδε είναι λάθος ή τα τροποποιώ, ξέρω εγώ». Έτσι πάει. Έτσι πρέπει να πάει. Πάντως, να κρατήσουμε το εξής. Νομίζω ότι είναι σημαντικό ότι η εκκλησιαστική ιστορία είναι ένας ειδικός κλάδος της ιστορίας, ο οποίος χρειάζεται και έναν βαθμό εξειδίκευσης για να το προσεγγίσει κανείς, ας πούμε. Το λογικό είναι όμως ότι έχει σχέση με το χωριό. Κάτι πρέπει να αναφέρουμε. Και πρέπει να γίνει. Μια ερώτηση θέλω να κάνω. Πριν όμως θέλω να σας συγχαρώ κι εγώ για την εργασία σας και για την παρουσία σας και ιδιαίτερα για την καθαρότατη άρθρωσή σας. Κάνατε για δάσκαλος, έτσι. Ο πατέρας με πείραζε, το δασκαλίκι μου λέει το έχεις μέσα στο αίμα σου. Μια ερώτηση μόνο. Ποια είναι η συγγενική σας σχέση με τον Παρσινίκο, παππούς Γιάννια? Ο πατέρας μου ήταν από το Ξηροκάμπι και η μητέρα μου είναι από τη Ζούπελο. Κάποια σχέση αυτό. Δηλαδή, μόνο η συγγραφική σχέση σας είναι εδώ. Ο Θόδωρος. Από τον Θόδωρο έμαθα την ύπερ στο χωριό. Ήθελα λοιπόν να συγχαρώ και τον κύριο Θόδωρο και την οικογένεια Καρούνου, τον Σωτήρο, τον Παναγιώτη εκεί, όλους αυτούς που είχαν αυτή την ιδέα να φτιάξουν το βιβλίο αυτό. Μπράβο τους. Απλά για την συγγένεια ήθελα να ξέρω αν έχετε γιατί αν είχατε κάποιο παππού, γιαγιά κτλ. Θα σας ήταν και ευκολότερο να συγγράφετε το βιβλίο και θα ξέρατε και περισσότερα και καλύτερα στοιχεία. Έτσι. Δεν το διάβασα εγώ το βιβλίο τώρα. Ευχαριστώ πολύ. Μια πορεία ήθελα να ρωτήσω. Πώς γράψατε και τα ηγέτη εντός παραθέσεως Παρσινίκου? Διότι και εγώ έχω μια εμπειρία παλιά που ήμουν κάποτε πρόεδρος του Συλλόγου. Ήρθε ο διοικητής προφυλακής και όταν τον καλωσόρισα στον Παρσινίκο, μου λέει μην το ξαναπείς αυτό. Ήταν την εποχή τότε που είχαμε με τα Σκοπιανά αρκετά πουλιά. Του λέω γιατί κύριε διοικητά? Μου λέει αυτό είναι σλάβικο όνομα. Η καθαρή ονομασία μου λέει τα ηγέτη. Γιατί αξίζει να το λέμε τα ηγέτη, γιατί είναι στο κέντρο του τα ηγέτη. Καταλάβατε? Και μου κάνει εντύπωση πώς το βάλατε τα ηγέτη εντός παρενθέσεως Παρσινίκα. Οι πολιτικές απόψεις προσώπων, φορέων κτλ. Δεν αφορούν την επιστήμη της ιστοριογραφίας. Εγώ ήθελα να σας πω λίγο ότι η προσπάθεια είναι εξαιρετική και για ένα άλλο λόγο που αφορά εμάς σαν βιβλιοθήκη. Εμείς δεν έχουμε πληροφοριακό υλικό, ξέρετε, για τη μισή και πλέον Λακωνία. Δηλαδή οι Μανιάτες έχουν κάνει εξαιρετική δουλειά για τον τόπο τους. Τα 2/3 του τοπικού υλικού είναι για τη Μάνη και το 1/3 για την υπόλοιπη Λακωνία. Πρέπει λοιπόν να παραδειγματιστούν κι άλλοι για να αναδείξουμε λίγο έτσι όλα μας τα χωριά. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα σημαντικό στοιχείο και μια, ας πούμε, ένας λόγος που το προσπαθήσαμε είναι για να πείσουμε ότι ακόμα και ένα πολύ μικρό χωριό έχει πράγματα που αξίζουν να καταγραφούν ιστορικά και επειδή η Λακωνία έχει εκατοντάδες χωριά, πράγματι η τοπική ιστορία, όσες από τις κοινότητες αναλάβουν, γιατί παράδειγμα λέω τώρα, άλλη ιστορία προφανώς έχουν τα Πικουλιάνικα, άλλη ιστορία έχει Τρίπη, αλλά παρόλα αυτά, εάν αναλάβουν η Αναβριτή και το καθεξής, η Σοχά και άλλα χωριά, αν αναλάβουν όμως οι κάτοικοι αυτό το χωριό να καταγράψουν την ιστορία, εμπλουτίζουν αυτό που λέτε ακριβώς, την τοπική ιστορία. Γιατί το κάθε χωριό έχει τη δική του ιστορία και τη δική του ιστορική διαδρομή. Γιατί και αυτά, αν δεν ερευνηθούν και δεν καταγραφούν, δυστυχώς χάνονται με εμάς τους νεότερους. Εγώ ήδη έχω μεγάλη δυσκολία, παρότι με ενδιαφέρει το θέμα και ρωτούσα τους γονείς μου, τους συγγενείς μου κτλ. Να μάθω πράγματα, παρόλα αυτά μετά από λίγο χάνονται αυτά αν δεν καταγραφούν. Και νομίζω αυτή είναι η συμβολή της προσπάθειας αυτής. Είναι ένα βήμα. Από την ιστορία είναι και η λαογραφία. Τώρα, να σας πω ένα παράδειγμα. Αυτή τη βδομάδα μία τάξη, σε ένα λύκειο εδώ, ασχολήθηκε με το τοπικό παραμύθι. Και θέλουν να βρουν παππούδες, γιαγιάδες για να τους πούν παραμύθια. Δεν βρίσκουμε παραμύθια. Ρώτησα λοιπόν τοπικά, ρώτησα τον δάσκαλο, τον Ρουμελιώτη, που έχει γράψει για τη Σκούρα, αντίστοιχο βιβλίο, έτσι, και του λέω γιατί δεν έχετε ένα παραμύθι μέσα και μου είπε δεν βρήκε. Δεν βρήκε, δηλαδή οι ηλικιωμένοι στο χωριό δεν θυμόντουσαν
αυθεντικά ντόπια παραμύθια να το πούνε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να τα θυμηθείτε οι παλιότεροι και να τα καταγράψουν. Παρακαλώ.